Πάμε. Όλος πήκα σκέλη κατηγορία, ως κάτω στους 5-2. 2,5. 5. 20 κιλά. 20 κιλά. 2,5. 5. Ναι. Όλα έτοιμα. Σου λέω εγώ time, εντάξει. Σε 10. 3, 2, 1, έφυγες. Ωραίος, κλείδωνε καλά, κλείδωνε καλά. Κλείδωνε καλά, Νικό, εκεί. Τώρα είσαι 3, 4, 5, 6, μη βιάζεσαι. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 20. Πέτα. Ωραίος. Μη βιάζεσαι, έχεις φάει 2 no reps στην αρχή γιατί δεν κλειδώνουν τα γόνατα. Πάμε. Εδώ κοντά είσαι. Έλα, πάμε. Πιάσε. 21, 22, 23, 24. Μπράβο, αυτό. 25, 6, 7, 28, 29, 30. Αφήνω, μπράβο. Ανάσα κοντά στην μπάρα, κοντά στην μπάρα. Πάμε. Άλλα 9. Πιάσε. 31, 32, 33, 4, 5, 6. Μπράβο. 7, 8. Πάμε άλλο ένα. 9. Αφήνω, παρανάσα. Εδώ είσαι. Ανάσα και φεύγεις κατευθείαν για στο shoulder του overhead. 2, 1, πιάσε. Ωραίος, κατευθείαν. 1, μπράβο. 2, μπράβο Νικό. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, μπράβο Νικό. 17, 18, 19, πάμε τελευταίο. 20, πάρε rest, ωραίος. Πάρε, μην την πετάς την μπάρα για να την έχεις κοντά σου, κατέβασε. 20, σε Νικό, πάμε. 3, 2, 1, πιάσε. 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, πάμε, 28, 29, μπράβο, 30, ωραίος, κοντά στην μπάρα, άλλα 10 είναι. Πάμε Νικόλα, πολύ καλά. 3, 2, 1, πιάσε, άλλα 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, μπράβο. 7, πάμε άλλα 3, 8, 39, τελευταίο, κλείδωνε καλά, μπράβο. Πέτα, ωραίο. Πάρα ανάσα, φέρ' το μπροστά. Άστο. Πάμε, μονόζυγο είσαι, 40 τόσο του μπαρ. Πάμε Νίκ. Πάμε μία δεκάρα. 1, μπράβο. 2, 3, 4, 5, 6, μπράβο ρε σκύλε. 7, 8, 9, 10, 11, μπράβο. Στοπ. Πάρε κοντά στην μπάρα και μέτωπο σε μένα. Πάμε. 11 είσαι. Πιάσε. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, πέσε, μπράβο. 21, ωραίος. Κοντά στην μπάρα.
Πάμε Νίκο, άλλα 19 είναι. Πάμε. Πάμε, έλα. Έχουμε ξεκούραση μετά. 22, 23, ψηλά. 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ωραίος. Άλλα 11. Φέρε ψηλά την μπάρα, εντάξει. Φέρε ψηλά τα πόδια. Άλλα 11. Πάμε, έλα. 4-40 είμαστε, πάμε. 30, 31, ψηλά. 2, 33, 34. Ωραίος, άλλα 6. Πάμε. Πάμε. 37, 38, 39, άλλο ένα. Έλα, άλλο ένα είναι ρε. Μπράβο. Πέσε, 5-0-7. Ωραίος. Όπα, 40, τέλος. 5-0-7. Εμεί. Μισό λεπτό δώσουμε. Αν μπορείς να βάλουμε λίγο αυτά. Βγάλε τα λίγο να βάλουμε 45. Ναι, 45. Ναι, βγάλε το. Και 5. Και 2,5. Ναι, και τα 2,5. 2,5, 10. Ευχαριστώ. 10, 2,5. Πάμε Νικόλα, ετοιμάσου. Σε 5 μπαίνεις, έλα, πάμε. 3, 2, 1, έφυγες, πάμε. 1, καλό κάθισμα. 2, 3, τέντωσε. 4, 5, μη βιάζεσαι. 6, 7, 8, 9, 10, μπράβο σκύλε. 11, 12, 13, 14, 15, πέτα, ωραίος, Πάρανας, ωραίος. Πάμε. 15 είσαι τώρα. Ναι, άλλα 5, τι 4. Ήρεμα, πάτα καλά. 16, 17, 18, ωραίος. Πάμε, 19, πέτα, παρανάσα. Και ένα κλάστερ τώρα. Ωραίος, έλα κοντά στην μπάρα, πάμε να το βγάλουμε. Πιάσε. 20, μπράβο, έφυγες. 1, 2, 3, μπράβο. Πόδια, 4, μπες από κάτω. 5, 6, 7, πάμε Νικό. 8, μπες από κάτω. 9, 10, μπράβο ρε. Πάμε, 2 πεντάρια γρήγορα. Πάμε στην μπάρα, έλα. Φέρε πιο πίσω την μπάρα. Εμεί. Πάμε. Όχι ρε. 11, 12, 13, 14, 15. Πιάσε, έλα κοντά στην μπάρα. Άλλα 5 είναι, τζέρκ, μην κατεβαίνεις κάτω. Πιάσε. 16, 17, 18, μπράβο Νικό. Πάμε άλλα 2, 19, τελευταίο. 20, μπράβο. 20 ναι, δες λίγο. Έλα Νικό, έλα, μονόσικο. Πάμε. Μέτωπο σε μένα. 20, έλα 20 Νικό. 1, μπράβο. 2, 3, 4, 5, ωραίος. 6, μπράβο σκυλέ. 7, πέσε, ωραίος, πάρα πολύ καλά, θα το κλείσουμε, έλα. Είσαι 7, άλλα 13 είναι. Πάμε μια πεντάρα τώρα πάλι. 8-50 είμαστε, 1 και 10, πάμε. Πιάσε. 8, 9, 10. Πάμε 5-5 Νίκο, πάμε. Σήκω. 11, 12, 13, πάμε άλλα 2. Έλα τώρα.
Πάμε. 14. 15. Μπράβο, άλλα, έλα, 2. Σήκω. Άλλα 5 είναι, έλα. 16. 17. Πάμε. 18. Μπράβο, έλα. Άλλα 2, έλα, σήκω, τελείωσε. 19, άλλο ένα. No rep, ακόμα στήθος. Ένα είναι, έλα. Μπράβο. 9.50. Μπράβο. Μπράβο ρε σκυλέ. Πάμε 60. Πάρε 1,5 λεπτό ξεκούραση. Πάμε Ριγκολάκη, έχει περάσει 1 λεπτό. Πάρε ξεκούραση όταν είσαι έτοιμος. Ωραίος. Πώς είσαι, τα χέρια? Μπες μετά, θα βάλουμε μετά. Πάρε πρώτα το 60. Πάμε. Από εδώ μέτωπο σε μένα. Πάρε καλά πόδια, μην βιαστείς να σμπρώξεις με τα χέρια σου. Να φύγει πρώτα με τα πόδια, πάμε. Πόδια. Ωραίος. Μπράβο. Πάμε. Πόσο, 70-75. Πάμε 75. Ωραίος. Άλλα 2 lift είναι. Πάμε 75 σίγουρα. Γιατί? Αφού γράφει, δεν πειράζει. Αφού γράφει, δεν είναι. Πάμε Νικόλα, σμπρώξε πόδια, μην βιάζεσαι. Μη σε κρασάρει μπάρα. Πάρε ρε, ήρεμα, μην βιάζεσαι. Στο 13 θα πούμε, ήρεμα. Το έχεις. Πάμε, πόδι. Πόδια. Μπράβο, κλείδωνε. Ωραίος. Μπράβο. Νικό, το έχεις το lift, μη βιάζεσαι να σηκωθείς. Πας να σηκωθείς πολύ βιαστικά και σε πατάει. Πάμε λεβαίνουμε. Πόσο? Παραπάνω, πώς είναι? 80, πάμε για 80. Βάλε. Φάει τα 2 μισάρια. Πήγε πάρε τα 2 μισάρια τα 2. Βάλε το από μέσα, Βγάλε το κλιπ και βάλε το από μέσα. Στο 14 θα μπεις, ήρεμα. Έχεις χρόνο. Πάτα καλά πόδια όμως. Εντάξει, πάτα καλά πόδια να δώσει φόρμα. Εντάξει. Πάμε αγόρι μου. Έχεις 1,5 λεπτό ακόμα. Και 20 δεύτερα και να κλειδώσεις, μην πετάξεις. Κλείδωνε. Ας πω εγώ. 10 δεύτερα, πάμε. Πάμε αγόρι μου, δικό σου είναι. 3, 2, 1, πάμε. Το έχεις στο lift. Πόδια! Πάρε ρε, δεν πειράζει, πάρ' το. Πάρε ξεκούραση. Έχεις άλλο ένα. Βάλε φούγκριτ εδώ. Βάλε καλή λαβή.
Έχεις και χρόνο. Ήρεμα. Θες να το πάρεις power και να πάρεις front squat μετά και push press. Ναι, πάρε power clean, front squat και φύγε κατευθείαν πάνω. Για να μην σε πατάει. Θα σου πω εγώ, πάμε, έλα. Πάμε Νίκο, σε 10, πάμε, δώσ' το. Πάμε, δικό σου είναι το lift. Μπράβο. Πάμε, καλό κάθισμα και φύγε κατευθείαν. Πάνω! Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Τα κιλά. Fail αυτά. 2,5. 5, έλα βγάλει λίγο τα κιλά. Έλα βγάλει λίγο τα κιλά. 5. 10. Βγάλε. 10. Άρα πω. Βάλε. Fail. Τα 2,5. 2,5. 5. 10. Βγάλε. Ωραία, και 10. Τέλος.